Σας κοιτάω στα μάτια και σας λέω, εγώ θα κερδίσω τον Αλέξη Τσίπρα. Είναι πάρα πολύ απλό. Τους νεοδημοκράτες. Γιατί θα κερδίσω τον Αλέξη Τσίπρα? Γιατί θα αγωνιστώ σκληρότερα από όλους για να τον κερδίσω. Και δεν θα περιμένω να πέσει ο Αλέξη Τσίπρας. Θα τον κερδίσω όσο μπορώ γρηγορότερα, γιατί βλάπτει την Ελλάδα. Οι κεντρώοι που λέτε, οι κεντροδεξιοί που λέτε, οι κεντροαριστεροί που λέτε, θα ακολουθήσουν εκείνον που θα πιστέψουν ότι θα μπορέσει να κάνει μεταρρυθμίσεις και να κάνει την Ελλάδα μια χώρα σε ευημερία. Και δεν θα τους φοβήσουν οι ταμπέλες. Πρέπει να πάψουμε να φοβόμαστε τις ταμπέλες. Τι θα πει σήμερα, αγαπητή μου Λόρα, το να είσαι δεξιός ή να είσαι κεντρός? Στην πράξη, στην πραγματική πολιτική, τι θα πει? Είσαι υπέρ των δυτικοποιήσεων ή κατά? Είσαι υπέρ των δυτικοποιήσεων, των ιδιωτικών αριθμών ή κατά? Ο κύριος Τσίπρας είσαι υπέρ του έλεγχου των συνόρων ή κατά? Τι είναι δεξιό, τι είναι κεντρό? Για πέμπει τώρα τη διαφορά εσύ. Ο κύριος Τσίπρας, λοιπόν, ως ακρεφνής αριστερός, δυσκολεύτηκε να πάρει το κέντρο. Όταν έκανε τη στροφή, πήρε το κέντρο. Όχι, άρα λοιπόν, εσείς πώς θα κερδίσετε τον κύριο Τσίπρα? Πρέπει πρώτα να έχετε κερδίσει τη Νέα Δημοκρατία. Ο κύριος Τσίπρας κέρδισε τον Ιανουάριο ως ένα ακραία ριζοσπαστικό αριστερό κόμμα. Τον Ιανουάριο. Τώρα άλλαξε. Αν άλλαξε, θα το δούμε. Που έχασε τον Λαφαζάνη και τους άλλους. Δεν έκανε καμία ιδεολογική παραχώρηση ο κύριος Τσίπρας για να κερδίσει. Κύριε Γεωργιάδη, εμένα ξέρετε τι με εντυπωσιάζει? Πόσο ετεροπροσδιορίζεστε. Εγώ θα κερδίσω τον Τσίπρα. Αυτό δηλαδή είναι αυτό που λέτε. Δεν λέτε εγώ θα είμαι ο καλύτερος αρχηγός Νέας Δημοκρατίας, εγώ θα είμαι ο καλύτερος πρωθυπουργός αν και όποτε κερδίσω τις εκλογές. Λέτε εγώ θα κερδίσω τον Τσίπρα. Αυτό δεν είναι ένδειξη ητοπάθειας για όλη τη Νέα Δημοκρατία και ετεροπροσδιορισμού? Το ακριβώς ανάποδο. Γιατί είναι το ανάποδο? Να ακούω θεωρίες του τύπου. Και δυστυχώς ακούω ότι ο πρόεδρος που θα εκλέξουμε τώρα θα είναι ένας τύπου μεταβατικός πρόεδρος, ο οποίος δεν παίζει και πολύ μεγάλο ρόλο, αρκεί να κρατήσει ενωμένη την παράταξη, διότι ούτως ή άλλως ο Τσίπρας έχει 4 με 8 χρόνια μπροστά του και όταν έρθει το πλήρωμα του χρόνου θα έχουμε ένα καινούριο αρχηγό που θα μπορέσει να κυβερνήσει. Αυτό είναι το παθές. Εγώ θα σας λέω το ακριβώς ανάποδο. Σας λέω ότι η Νέα Δημοκρατία δεν πρέπει να αφήσει το χρόνο να περάσει, γιατί κάθε μέρα που μένει αυτή η κυβέρνηση στην εξουσία βλάπτει την Ελλάδα.